πολλοί με ρωτήσατε πού ανήκω πολιτικά. Θα σας απαντήσω τι είμαι. Είμαι εθνικογαμιστής. Θέλω να γαμάω και να γαμάνε κι όλοι οι Έλληνες. Κάποτε ήμασταν οι πρώτοι εραστές σε όλο τον κόσμο. Δοξάζαμε την Ελλάδα, λέγανε Greek lover και τρελαινόντουσαν οι ξένες γυναίκες. Τώρα τι έχουμε γίνει, ποιοι δηλαδή, που πάνε οι Αλγερινοί και οι Μαροκινοί και το παίζουνε γαμιάδες στη Γαλλία. Είμαι κατά σε αυτό. Ο εθνικογαμισμός είναι μια ιδέα. Δεν ξέρω αν το έχω σκεφτεί εγώ πρώτος ή κάποιος άλλος. Αυτό δεν έχει σημασία. Θέλω να γαμάνε όλοι οι Έλληνες. Και όλοι οι Έλληνες να είμαστε δοξασμένοι. Να λες ότι είσαι Έλληνας και να λένε, να δέχονται οι γκόμενες ότι είμαστε οι πρώτοι ιεραστές στον κόσμο. Αυτό εγώ προσπαθώ όσο μπορώ να το κάνω. Γλύφω πάρα πολύ καλά. Προσπαθώ να γαμάω όσο καλύτερα γίνεται τις γκόμενες, ώστε όταν πηδήξω μια γκόμενα να θυμάται ότι ο Έλληνας γαμάει καλύτερα από τους άλλους. Αυτό είναι η διαφορά της ελληνικής φυλής. Αυτές είναι οι πολιτικές μου απόψεις. Ναι, είναι πολύ κοντά στον εθνικισμό ο εθνικογαμισμός. Είμαι εθνικιστής, αλλά είμαι εθνικογαμιστής. Και για να περνάνε καλά οι Έλληνες και να γαμάνε πρέπει να έχουμε μπουρδέλα. Μπουρδέλα φτηνά, με εταίρες. Να πηγαίνουμε να τις πηδάμε με ωραία κοριτσάκια. Πρέπει οι γκόμενες να είναι εύκολες για να γαμάμε. Εδώ και τώρα, να φύγουν οι λαθρομετανάστες που μας ενοχλούν τώρα. Οι Πακιστανοί χέζουν στον δρόμο. Έχεσα κι εγώ στον δρόμο για να δείτε τι κάνουνε. Αυτά κάνουνε. Και πάνε εκεί πέρα και έχουν βρωμίσει όλη την Αθήνα. Γιατί να μας φέρουν γκομενίτσες. Να μας φέρουν Κινέζες. Που οι Κινέζοι έχουν ένα πουτσάκι τόσο δα, 5 πόντους πουτσα έχουνε. Να έρθουν στην Ελλάδα οι Κινεζούλες. Ξέρετε πόσες θέλουν να έρθουνε. Να μας φέρουν από τη Ρωσία, από τα χωριά από τη Ρωσία που δεν έχει άντρες και είναι όλοι αλκοολικοί, σαν τρελές θα έρθουνε. Από την Ουκρανία να μας φέρουνε. Όχι να κυνηγάνε τις γυναίκες και να τις απελάβουνε. Θα είμαι πάντα πιστός στον εθνικογαμισμό. Δεν κατέβηκα με κάποιο κόμμα στις εκλογές, γιατί δεν τα βρήκα στα 100%. Δεν ξέρω για τις επόμενες εκλογές τι θα γίνει. Αν και τα κανάλια δεν με βγάζουν. Αν με βγάζαν τα κανάλια και γινόμουν γνωστός, μόνο από το ίντερνετ με βρίσκουνε κάποιοι. Στα κανάλια δυστυχώς τρώω πόρτα, επίτηδες. Γιατί είμαι κατά. Είμαι κατά του λόμπι των μπούστιδων. Γιατί άμα φύγουν οι λαθρομετανάστες, ο μπούστης δεν θα έχει αράπη να τον γαμίσει. Ο Έλληνας δεν θα πάει να γαμίσει τον μπούστη, θα προτιμήσει την κόμενα. Είμαι και κατά από τις ελεηνίδες, γιατί στα κανάλια όπου παίρνω τηλέφωνο, όλοι άχρηστες ελεηνίδες είναι που κάθονται στο τηλέφωνο, παίρνουν τεράστιους μισθούς, δεν κάνουν τίποτα, βάφουν τα νύχια τους και μετά σου λέει φτώχευσε το κανάλι, λέει. Άμα τους δεις τέτοιους μισθούς, τι να πω, ο εθνικογαμισμός είναι μια ιδέα που πρέπει να διαδοθεί, πρέπει να είστε όλοι εθνικογαμιστές. Πρέπει να καταφέρουμε να λέμε Έλληνας και οι γκόμενες να τρελαίνονται. Αυτές είναι οι πολιτικές μου απόψεις. Εκεί ανήκω. Είμαι εθνικογαμιστής και αναγκάστηκα να πορνομεταναστεύσω για να μπορώ να γαμάω, να έχω γκόμενες πολλές και όχι να είμαι στην Ελλάδα και να έχω μια μαλακισμένη. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι ο Έλληνας πρέπει για να γαμίσει μια γκόμενα να έχει BMW Cabrio, να χαλάσει 200-300 ευρώ, να της πάρει δώρα, μαλακίες, για να γαμίσει ένα μπάζο και μισό, μια ελεηνίδα, μια χοντρή. Ενώ αντίστοιχα ο άνεργος Γερμανός που μένει σε ένα δωμάτιο μιας εστίας εργατικής ή φοιτητικής, με την τουαλέτα και το μπάνιο στο διάδρομο, δεν έχει ούτε τουαλέτα να χέσει. Πρέπει να πάει στο διάδρομο και για να κάνει μπάνιο να πάει στον πρώτο όροφο, στο ντους, και αυτός μπορεί να πηδήξει ένα γκομενάκι χωρίς να χαλάσει τίποτα. Θα πάει στο σούπερ μάρκετ και θα πάρει 2 μπύρες και θα βάλει στο ψυγείο και λουκάνικα. Και θα ψήσουν λουκάνικα με μουστάρδα, θα πάρουν και το ξυνισμένο λάχανο και θα πιούνε και 2 μπύρες και θα τη γαμίσει. Ενώ ο Έλληνας για να γαμίσει τον μπάζο την ελεηνίδα με τα πατσόκυλα, πρέπει να χαλάσει μια περιουσία και να έχει και BMW Cabrio έτσι για να την πάει στα μπουζούκια, να σπάσει πιάτα και το παίζει ότι έχει και γκόμενα, ότι είναι κάποιος. Έχω γκόμενα, λέει. Πιστεύω ότι άμα ο εθνικογαμισμός επικρατήσει στην Ελλάδα, θα γίνει η Ελλάδα ένας παράδεισος. Θα μπορούμε να γαμάμε.
όπως γαμάγανε και οι αρχαίοι μας Έλληνες, οι αρχαίοι Έλληνες, οι προγονείς μας που γαμάγανε. Πιστεύω ότι θα επικρατήσει ο εθνικογαμισμός, που είναι ένα παρακλάδι του εθνικισμού, σίγουρα. Αυτές είναι οι πολιτικές μου απόψεις. Πιστεύω να τις συμμερίζεστε.